Γιαννίνου. Καλημέρα σας. Είδα έξω, λέει, Κέντρο Κβαντικής Βιονάδρασης και Έρευνας. Θέλετε να μου πείτε τι ακριβώς είναι? Λοιπόν, η κβαντική βιοανάδραση είναι ό,τι πιο σύγχρονο υπάρχει αυτή τη στιγμή στην βιοπληροφορική. Το λέμε Computerized Integrative Medicine. Ο στόχος μας είναι να ανιχνεύσουμε το στρες, να μειώσουμε το στρες και να κάνουμε σωστή διαχείριση του στρες. Τώρα, τι εννοώ stress? Λοιπόν, θα σας δείξω στο computer τι εννοώ stress, ανάλογα με το NTCB. Λοιπόν, τι μπορεί να προκαλέσει στρες στον οργανισμό? Μπορεί να είναι αλλεργίες, βακτήρια, ιούς, χημικές ουσίες, αφυδάτωση, συναισθηματικά θέματα, επαγγελματική αποσχόληση, υπερβολική άσκηση ή χωρίς, fast food, οικονομικά προβλήματα, μύκητες, μικτιώδεις μολύνσεις, π.χ. candida, τροποποιημένες τροφές, πονοκέφαλοι μικρανίες, βαριά μέταλλα, ακτινοβολία, έλλειψη ύπνου, χαμηλή αυτοπεποίθηση, η ίδια διάγνωση από τον γιατρό και εμείς θα μειώσουμε τη διάγνωση από τον γιατρό, το stress, και θα δούμε ποια είναι η αιτία πίσω από αυτή τη διάγνωση, και το άτομο επίσης μου φέρνει και μικροβιολογικές εξετάσεις προτού ξεκινήσουμε. Επίσης, άλλα θέματα μπορούμε να δούμε είναι υγειοπαθητικό στρες, ακτινοβολία, τροφικές ανεπάρκειες, επαγγελματική υπερπασχόληση, πόνη, παράσιτα, προβλήματα σχέσεων. Όλα αυτά είναι παραδείγματα του στρες. Και όταν κάποιος έρθει σε μένα, θα πρέπει, όπως είπα, να φέρουν τις μικροβιολογικές εξετάσεις. Θα ήθελα ομάδα αίματος, μία γενική εξέταση αίματος, μία πλήρης βιοχημική, επίσης τα ανόργανα στοιχεία, σίδερο, φερριτίνη, νάτριο, κάλιο, μαγνήσιο, φόσφορο, ασβέστιο, επίσης μία γενική εξέταση ούρων. Αυτές είναι οι πιο βασικές εξετάσεις, το μπορείτε να το δείτε εδώ στην οθόνη. Όλες τις εξετάσεις που ζητώ ώστε ένα άτομο να ξεκινήσει. Η συνεδρία συνήθως είναι 2 ώρες, η πρώτη συνεδρία. Επίσης μπορούμε να τους δώσουμε ένα Quantum Clarity Report που είναι 35 σελίδες, εκτυπωμένες στα ελληνικά, να δούμε όλα τα στρες του οργανισμού τους. Επίσης, όταν ξεκινήσουν μαζί μου, θα βγάλουμε τη φωτογραφία τους, θα αναλύσουμε το πρόσωπο, το αριστερό κομμάτι που έχει να κάνει με τη ψυχή, έχει να κάνει με το δεξί αιμοσφαίριο του εγκέφαλο, έχει να κάνει με το αρσενικό μας κομμάτι, το δεξί που έχει να κάνει με το θηλυκό μας κομμάτι, το αριστερό αιμοσφαίριο του εγκέφαλο, και επίσης έχει να κάνει με τη ψυχή. Και δουλεύουμε μέσω ιερή γεωμετρία και για συμμετρία.